σας σε ένα ακόμη βίντεο του καναλιού. Σήμερα το θέμα του καναλιού έχει ένα καινούργιο τραπέζιο από τους παραγωγούς του Seven Wonders Duel, θεματικό με τον άρχοντα των δαχτυλιδιών, το οποίο ονομάζεται The Lord of the Rings Duel for Middle-earth. Πάμε λοιπόν μαζί να δούμε πώς παίζεται το συγκεκριμένο τραπέζι. Το παιχνίδι έχει 3 chapters, 1, 2, 3, το οποίο χαρακτηρίζεται από την κάθε στίβα καρτών. Οι κάρτες αυτές χωρίζονται με αυτόν εδώ τον τρόπο που λέει και το κουτί. Στο πρώτο chapter είναι με αυτό εδώ το σχήμα, στο δεύτερο με αυτό και στο τρίτο με αυτό το chapter. Συνολικά σε κάθε chapter μένουν εκτός 3 κάρτες από κάθε στίβα και έπειτα ο καθένας από τους παίχτες ξεκινάει. Στην αρχή ξεκινάει πάντα ο παίχτης που ελέγχει το Sauron και έπειτα συνεχίζει ο παίχτης που ελέγχει τη συντροφιά. Το παιχνίδι μπορεί να τελειώσει με 4 συνολικά τρόπους, 3 κανονικούς και έναν επιπρόσθετο σε περίπτωση που δεν υπάρχει κάποιος από τους υπόλοιπους τρόπους σαν νικητής. Ο ένας τρόπος να νικήσεις είναι σε αυτό εδώ το track, το οποίο ελέγχεται με βάση αυτές εδώ τις μπλε κάρτες που έχουν αυτό εδώ το συμβολάκι. Αν η συντροφιά φτάσει στο Mount Doom, εδώ σημαίνει ότι ο παίχτης συντροφιάς νικάει. Εάν όμως πριν από αυτό καταφέρει το Nazgul που ελέγχεται από το Sauron να φτάσει τη συντροφιά, τότε το παιχνίδι είναι υπέρ του παίχτη που ελέγχει το Sauron. Αυτός είναι ο ένας τρόπος. Ο δεύτερος τρόπος είναι κάποιος παίχτης να ελέγχει και να έχει τη βοήθεια και το support από όλες τις φυλές της Μέσης Γης, τις οποίες συγκεκριμένα εδώ είναι 6 φυλές, όπως φαίνεται και από αυτά εδώ τα tokens, με αυτά, να ελέγχει αυτές τις κάρτες, 6 διαφορετικές τέτοιες κάρτες, πράσινες, που έχουν διαφορετικά σύμβολα, καθένα από αυτά που αντιπροσωπεύει την αντίστοιχη φυλή της Μέσης Γης. Ο τρίτος τρόπος είναι να επικρατήσει ενάντια ο ένας στον άλλον παίχτη σε όλη τη Μέση Γη, σε αυτόν εδώ το χάρτη. Τι εννοούμε αυτό? Να υπάρχουν από έναν παίχτη στο τέλος του παιχνιδιού παρουσία σε όλες τις περιοχές της Μέσης Γης. Είτε αυτό είναι με πύργους όπως είναι αυτή εδώ, είτε είναι με στρατιωτάκια όπως είναι αυτά εδώ. Αν ο παίχτης καταφέρει και φτάσει στο τέλος του παιχνιδιού με παρουσία σε όλο αυτό το χάρτη, τότε είναι αυτόματα νικητής. Τι γίνεται όμως αν δεν καταφέρει να κάνει όλα αυτά? Αν δεν καταφέρει να κάνει όλα αυτά, τότε για να βρεθεί ο νικητής θα πρέπει αρχικά να δούνε ποιοι και πόσοι έχουν παρουσία στη Μέση Γη. Δηλαδή τι εννοούμε? Αυτή τη στιγμή αν π.χ. ο ένας παίχτης, αν και οι δύο παίχτες έχουν αυτό εδώ το μοτίβο, τότε η παρουσία στη Μέση Γη είναι 2 και 2, που σημαίνει ότι είναι ισοπαλία. Εκεί μοιράζει τη νίκη. Αν όμως ένας παίχτης έχει έναν πύργο εδώ και υπάρχουν και τα όρκα εδώ, σημαίνει ότι και οι δύο παίχτες έχουν παρουσία σε αυτή την περιοχή. Τι γίνεται όμως στις υπόλοιπες? Ο παίχτης του Sauron έχει παρουσία εδώ και εδώ έχει ο παίχτης της συντροφιάς. Οπότε αυτή εδώ είναι σαν ισοπαλία σε εισαγωγικά, γιατί αυτή εδώ η περιοχή ελέγχεται και από τον παίχτη του Sauron και από τον παίχτη της συντροφιάς, οπότε μετράνε όλοι οι υπόλοιπες. Είναι σαν ισοπαλία αυτό εδώ. Οπότε είναι 2 προς 1, νικάει ο παίχτης της συντροφιάς. Αν ήταν αντίστροφα και υπήρχαν εδώ, τότε θα νικούσε ο παίχτης του Sauron. Το παιχνίδι ξεκινάει τοποθετώντας τα εξής πράγματα. Το παιχνίδι ξεκινάει με 2 στρατιωτάκια στην Arnor και με 2 orc στη Mordor. Στην αρχή του παιχνιδιού και στείνοντας το συγκεκριμένο εδώ chapter, όπου είναι πιο λευκές κάρτες, είναι με τη μούρη προς τα πάνω, έτσι δηλαδή, και όπου είναι κλειστές με το πιο σκούρο συμβολάκι είναι έτσι. Διαδοχικά ο ένας παίχτης με τον άλλον παίρνουν ένα σύνολο καρτών, ένα ο καθένας, και οι επιλογές που έχει ένας παίχτης στο γύρο είναι οι εξής. Είτε μπορεί να πάρει από τις κάρτες που είναι εδώ και κάτω για επιλογή, είτε μπορεί να πάρει από αυτά εδώ τα tokens, τα οποία τα λεγόμενα landmark tokens, που αντιπροσωπεύουν είναι ένα για κάθε ένα από αυτές τις περιοχές. Τι γίνεται λοιπόν? Αν ο παίκτης επιλέξει να πάρει μία κάρτα, επιλέγει να πάρει οποιαδήποτε κάρτα που είναι ανοιχτή και διαθέσιμη. Τι εννοούμε διαθέσιμη? Αν έχουμε φτάσει σε ένα τέτοιο σημείο, για παράδειγμα, οι διαθέσιμες κάρτες είναι αυτή και αυτή. Ο παίκτης μπορεί να επιλέξει όποια από τις δύο θέλει.
Για όσους έχουν παίξει το παιχνίδι του Seven Wonders, έχει παρόμοια λογική το πώς χτίζονται οι κάρτες. Δηλαδή, τι εννοώ. Αυτές εδώ οι Greek κάρτες είναι τα αντίστοιχα resources για το Lord of the Rings. Δηλαδή, ένας παίχτης, αν πάρει αυτή την Greek κάρτα, σημαίνει ότι στο γύρο του, κάθε φορά στο γύρο του, παράγει αυτό εδώ το resource. Αν έχει και αυτήν, παράγει ένα από αυτό και ένα από αυτό. Υπάρχουν κάρτες οι οποίες δίνουν μόνο ένα. Σε επόμενα chapters όμως υπάρχουν και κάρτες οι οποίες δίνουν ένα τέτοιο και ένα τέτοιο. Ή ένα τέτοιο και ένα τέτοιο. Επιλέγει, ας πούμε, ο παίχτης ποια από τα δύο θα χρησιμοποιήσει σαν σύμβολο. Άλλες κάρτες που υπάρχουν στο παιχνίδι είναι κάρτες που σου δίνουν χρυσό. Άλλες κάρτες που σε κουνάνε παραπέρα σε αυτό εδώ το track που λέμε, με βάση αυτό το reward. Αυτά δηλαδή τα πάνω συμβολάκια πάντα είναι το reward του καθενός. Εδώ πέρα είναι το κόστος της κάρτας. Π.χ. αυτή η κάρτα για να την πάρει ένας παίχτης πρέπει είτε να έχει ένα τέτοιο resource token, είτε να δώσει ένα από τα νομίσματα που έχει στην κατοχή του. Αυτά βέβαια θα τα δείτε και λίγο πιο μετά όσο παίζετε το παιχνίδι. Για όσους δεν ξέρουν λίγο το πώς κινείται το Seven Wonders γενικότερα. Ένα θέμα του παιχνιδιού είναι τα πολλά συμβολάκια που έχει, όπως τα landmark tokens. Βλέπετε εδώ έχει μια σειρά από σύμβολα και μια σειρά από rewards. Περισσότερο είναι οι σειρές από τα σύμβολα δηλαδή. Τα landmark tokens χρησιμοποιούνται για να μπορέσει κάποιος παίχτης να βάλει τους αντίστοιχους πύργους στις αντίστοιχες θέσεις τους, στις πόλεις. Άμα δείτε εδώ, το κάθε landmark token έχει ένα συμβολάκι που αντιπροσωπεύει τον αντίστοιχο χάρτη. Για παράδειγμα, αυτό εδώ το landmark token. Αν ο παίχτης δεν επιλέξει μία από τις κάρτες και επιλέξει να πάρει κάποιο από τα landmarks, τότε γίνεται το εξής. Στην περίπτωση που δεν έχει κανένα πύργο όπως εδώ, ας το πάρουμε στην πολύ απλή περίπτωση, ο παίχτης πρέπει να δώσει μόνο αυτά εδώ τα συμβολάκια που αναγράφει κάρτα. Δηλαδή πρέπει να έχει στην κατοχή του 3 σύμβολα με τη γροθιά, 3 σύμβολα με την κορώνα και ένα σύμβολο βιβλίου. Τα οποία έρχονται από αυτά εδώ από αυτές εδώ τις γκρι κάρτες που είπαμε. Αν έχει 2 μπλε, ένα μοβ και ένα πράσινο, για τα υπολοιπόμενα 2, το ένα μπλε και το ένα μοβ, μπορεί να δώσει 2 νομίσματα και να χτίσει το landmark token. Τη διαφορά δηλαδή να την καλύψει για τα resource tokens που έχει, να την καλύψει με νομίσματα. Αυτό του δίνει λοιπόν κάποια συγκεκριμένα rewards. Τα rewards που παίρνει είναι δύσκολο να τα θυμάται κανείς, δηλαδή έχω παίξει αρκετές φορές το παιχνίδι και απ' έξω δεν μπορείς να τα θυμηθείς. Για το συγκεκριμένο σημείο είναι αυτό εδώ. Το reference που έχουν κάνει είναι πάρα πολύ καλό και θα έλεγα ο καθένας να το έχει δίπλα του, γιατί είναι δύσκολο να τα θυμάται ποτέ κανείς όλα αυτά. Και σου εξηγεί ακριβώς τι πρέπει να κάνεις. Σου λέει, τοποθέτησε ένα πύργο στο Lindon, σε αυτήν εδώ την περιοχή, και έπειτα πάρε τα 2 top tokens από οποιοδήποτε race εδώ πέρα, διάλεξε ένα και βάλε το άλλο πάλι πίσω στο κουτί, στο χάρτη. Για παράδειγμα, σηκώνω εγώ τα 2 tokens από αυτή τη φυλή, έχουν και αυτά αντίστοιχα κάποια σύμβολα. Αν γυρίσω το reference πίσω, μπορούμε να δούμε ότι για τη φυλή των Hobbits, αυτά εδώ είναι τα 3 σύμβολα, εγώ έχω σηκώσει αυτά τα 2, βλέπω τι κάνει, αν μου αρέσει κάποιο από αυτά, παίρνω συγκεκριμένο ένα από τα 2 από αυτά. Δίνουν ωραία rewards, τα οποία βοηθάνε πολύ στρατηγικά μέσα στο παιχνίδι, και μετά παίρνω το ένα και τοποθετώ το άλλο πίσω στη στίβα όπως το βρήκα. Έτσι συνεχίζεται το παιχνίδι μέχρι να φτάσει στο τρίτο chapter. Πάμε να δούμε λίγο όμως και τις υπόλοιπες κάρτες. Υπάρχουν και αυτές οι κόκκινες κάρτες, οι οποίες συμβολίζουν τον στρατό, να και το resource με την κορώνα, συμβολίζουν το στρατό και τα σημεία που μπορείς να βάλεις μέσα orcs. Οι επιλογές λοιπόν που έχεις να βάλεις για πύργους είναι μέσω των landmark tokens, οι επιλογές για να βάλεις στρατιωτάκια είναι μέσα από αυτές εδώ τις κάρτες. Αυτές εδώ οι κάρτες έχουν το εξής συμβολάκι πάνω και σου λέει, αυτή εδώ είναι, μπορείς να τη χτίσεις χωρίς να έχεις κάποιο resource και τοποθετείς ένα στρατιωτάκι είτε στο Lindon είτε στην Arnor. Μπορώ να βάλω δηλαδή εγώ, αν χειρίζομαι τον παίκτη του Sauron, να βάλω ένα στρατιωτάκι εδώ ή εδώ. Αν επιλέξω να βάλω ένα στρατιωτάκι στην Arnor, τότε επειδή έχει 2 στρατιωτάκια ο παίκτης της συντροφιάς, αυτά τα 2 στρατιωτάκια φεύγουν και μένει ένα στρατιωτάκι του παίκτη που ελέγχει τη συντροφιά. Είναι κάτι σαν μάχη εκείνη τη στιγμή στιγμιαία, οπότε 1 προς 1 φεύγουν.
Αν το βάλει ο παίχτης συντροφιάς, μπορεί να ενισχύσει στο στρατό του, αν το βάλει στην Άρνορ. Αν το βάλει στη Λίντον, να ελέγχει και μία περιοχή ακόμη στη Λίντον με τα στρατιωτάκια του. Θα δείτε βέβαια κάποια στιγμή, αυτό το παρατήρησα λίγο πιο μετά, ότι υπάρχει ένα art που σχηματίζεται με τις κόκκινες κάρτες και αυτό ήταν πολύ έξυπνο που είχε γίνει. Ένα art που σχηματίζεται σε κάθε chapter με τις κόκκινες κάρτες. Το πρώτο chapter, όλες οι κόκκινες κάρτες σχηματίζουν αυτό εδώ το art αν τις ενώσεις όλες μαζί. Το οποίο είναι απίστευτο το τι ωραία εικονογράφηση έχει αυτό το παιχνίδι. Ο κάθε παίχτης ξεκινάει λοιπόν, ο Σάουρον ξεκινάει με 2 νομίσματα, ο παίχτης της συντροφιάς ξεκινάει με 3 νομίσματα. Και αρχίζει ο παίχτης του Σάουρον. Μια άλλη επιλογή, πέρα από το να τραβήξεις την κάρτα και να την παίξεις ταυτόχρονα, να πάρω εγώ αυτήν δηλαδή και να την τοποθετήσω πάνω σε μένα, είναι να μην θέλω να παίξω κάποια από αυτές τις κάρτες και να την κάνω απλά discard. Τι γίνεται λοιπόν στο discard? Άμα την κάνω discard, τη βάζω στη στίβα πίσω, αναποδογισμένη, και παίρνω από τη στίβα των κενών νομισμάτων της τράπεζας ένα νόμισμα. Οπότε έτσι μπορώ να ανανεώνω και να παίρνω πίσω νομίσματα. Ένα δεύτερο κομμάτι σε όλο αυτό το σημείο, να πούμε ότι είναι τι γίνεται στις περιπτώσεις που έχεις ήδη πύργο. Αν ελέγχω τον παίχτη του Σάουρον και έχω ήδη πύργο και θέλω να τοποθετήσω και ένα πύργο στην Άρνορ, τότε πληρώνω ένα νόμισμα για κάθε πύργο που έχω στο χάρτη μου, στην προηγούμενη περίπτωση 1, αν είχα 2 πύργους, 2 νομίσματα, και μετά τα υπόλοιπα resources. Θα δούμε λοιπόν τώρα ένα τελευταίο σημείο, το οποίο σε ορισμένες κάρτες, άμα βρούμε την αντίστοιχη κάρτα, αυτή τη στιγμή δεν θυμάμαι, στο chapter 1 δεν νομίζω ότι έχει τόσο νόημα. Θα δείτε εδώ στις πάνω γωνίες, κάθε κάρτα και στις κόκκινες έχει ένα συμβολάκι. Αυτό το συμβολάκι χρησιμεύει σε επόμενα chapters, δηλαδή αν στο chapter 2 είμαστε τυχεροί γιατί ακόμη δεν τα θυμάμαι όλα, βλέπουμε αυτή εδώ η κάρτα, άμα την έχω χτίσει και έχω αυτό το συμβολάκι με το τόξο και πάρω και αυτή την κάρτα στο chapter 2, αυτήν εδώ την κάρτα μπορώ να τη χτίσω είτε δωρεάν, αν έχω χτίσει αυτήν εδώ την προηγούμενη της στο chapter 1, είτε να πληρώσω το resource που ζητάει. Δηλαδή να έχω 3 τέτοια faces. Όποιος την έχει χτίσει ήδη αυτήν, τη χτίζει δωρεάν. Οπότε αντισταθμίζει λίγο το γεγονός και μπορεί να δώσει ένα προβάδισμα στον εκάστοτε παίχτη. Θα δούμε λοιπόν μετά αυξάνονται και τα αντίστοιχα νομίσματα που παίρνουν, όπως βλέπετε εδώ. Μπορεί να αυξηθούν τα resources, βλέπετε εδώ δίνουν δύο faces. Εδώ το quest προχωράει για τον παίχτη που θα το σηκώσει αυτή την κάρτα 2 πέρα στο track εδώ πάνω. Και έτσι συνεχίζεται το παιχνίδι. Αφού τελειώσει και η δεύτερη και η τρίτη στίβα, εδώ το chapter 3, τότε στο τέλος ερχόμαστε στο σημείο που λέγαμε πριν, ποιος ελέγχει ή αν δεν έχει γίνει κάποιο από τα quest που λέγαμε και είχαμε αναφερθεί πριν, είτε αυτό, είτε το να έχει το support και από αυτά τα 6 races, να έχει δηλαδή και 6 πράσινες κάρτες με διαφορετικές κάθε μία που περιέχουν αυτά εδώ τα σύμβολα, είτε να κάνει conquer όλο το Middle Earth εδώ πέρα, με παρουσία του παντού σε όλο στο τέλος του παιχνιδιού, τότε ερχόμαστε στο σημείο που λέγαμε με την ισοπαλία και πώς θα γίνει να αποφευχθεί αυτό το πράγμα. Να υπάρχουν εδώ, σε αυτήν την περίπτωση ο παίχτης της συντροφίας ελέγχει 2 περιοχές, ο παίχτης του Σάουρον ελέγχει 3, οπότε η νικητής είναι ο παίχτης του Σάουρον. Αν είναι έτσι, υπάρχει ισοπαλία και οι 2 παίχτες μοιράζονται την νίκη. Όσοι είστε λάτρεις του Άρχοντα Χλιδιών, το παιχνίδι αυτό θα το λατρέψετε. Είναι ένα παιχνίδι για 2 άτομα, ανταγωνιστικό. Ο ένας παίρνει την πλευρά του Σάουρον, ο άλλος την πλευρά της συντροφιάς και προσπαθούν και οι 2 μεταξύ τους να καθίσουν να δουν ποιος θα είναι ο νικητής. Ένα πράγμα που με ανησυχούσε στο συγκεκριμένο τραπέζιο είναι το κατά πόσο θα έμοιαζε με το αντίστοιχό του, το Seven Wonders Duel. Το βασικό δηλαδή, το κύριο πρώτο πριν βγει αυτό. Μπορώ να πω ότι δεν είναι ένα Seven Wonders Duel 2.0, μια ανανεωμένη έκδοση του. Έχει πολλές διαφορές, όπως είδαμε και λίγο πριν στην ανάλυση του. Έχει τις φυλές αντί για τα Science Token, την κάθε φυλή της μέση γης που σου δίνει ξεχωριστές ιδιότητες. Αν με ρωτούσε κανείς δηλαδή ποιο από τα δύο να προτιμούσε, δεν μπορώ να πω ότι θα έλεγα ότι κάποιο περτερεί πολύ περισσότερο σχέση με το άλλο. Και τα δύο είναι περίπου εισάξια
Για μένα προσωπικά το Seven Wonders Duel for Middle Earth δίνει παραπάνω επιλογές, το κάνει λίγο πιο στρατηγικό και το βάζω γι' αυτό το λόγο λίγο πιο ψηλά σε σχέση με το Seven Wonders.